Τρεις παίχτες έρχονται αντιμέτωποι με αυτή τη μηχανή και διεκδικούν μέχρι και 10.000 ευρώ. Ποιος θα είναι ο σημερινός νικητής? Πάμε να παίξουμε το Tipping Point. Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε στο Tipping Point, το τηλεπαιχνίδι του Α Κύπρου, όπου η γνώση, η τύχη και η στρατηγική κρίνουν τον νικητή. Όλα εξαρτώνται από αυτή τη μηχανή, στην οποία βρίσκονται ασημένια και μαύρα κέρματα αξίας 20 ευρώ το καθένα. Ο στόχος των παιχτών είναι απλός. Απαντούν σωστά, ρίχνουν κέρματα στη μηχανή και μαζεύουν χρήματα για να κερδίσουν τους αντιπάλους τους. Μόνο ένας από αυτούς θα βρεθεί στον τελικό, παίζοντας απέναντι στη μηχανή για το jackpot των 10.000 ευρώ. Για πάμε να γνωρίσουμε τη σημερινή ομάδα. Είμαι ο Γιώργος, έρχομαι από τη Λάρνακα και είμαι φοιτητής. Είμαι η Πολιάννα, είμαι από Λάρνακα και είμαι καθηγήτρια χημείας. Είμαι ο Χριστόδουλος, έρχομαι από Λάρνακα και είμαι τελειόφοιτος. Καλώς ήρθατε στο Tipping Point. Γιώργο, είσαι ο πρώτος παίχτης απόψε και είπες ότι είσαι φοιτητής θεολογίας. Μάλιστα. Μάλιστα. Κάντε το έναν κοντινό όταν λέμε φοιτητής θεολογίας. Να το, αυτό είναι το πρόσωπο. Ο Γιώργος. Είσαι ακριβώς όπως πρέπει να είναι ένας φοιτητής θεολογίας, που φαντάζομαι έχει πρότυπο και ίνδαλμα τον Ανδρέα Πιτσιλίδη. Αλίμονα. Ωραία, είπα και εγώ. Να σου πω, γιατί η θεολογία? Από τον καιρό που είμαι μικρός, με ενδιαφέρει αυτόν η θρησκεία γενικά, έτσι. Σ' αρέσει δηλαδή? Ναι, ναι. Είσαι παπαδοπέδι, ενώ πήγαινες εκεί στο ιερό και... Ναι, ναι. Το ψάχνα. Τα ξαπτέρυγα και αυτά. Ναι, ναι. Μάλιστα. Το έψαχνα και στο τέλος κατέληξα εκεί. Στα θρησκευτικά πόσο είχες? Άριστα, εντάξει. Αφού ήταν το στοιχείο μου, διάβασα και από μόνος μου, δεν χρειάζεται να μου... Και θες να γίνεις ιερέας? Το σκέφτομαι, έχω ακόμα χρόνια μπροστά μου και η πορεία θα το δείξει. Δεν το αποκλείεις? Όχι, δεν το αποκλείω. Όλα είναι ανοιχτά. Γιατί ήρθες στο Tipping Point? Ήρθα να γνωρίσω εσάς από κοντά. Από τον καιρό του αδύναμου κρίκου ήθελα να έρθω να σας γνωρίσω και να αντιμετωπίσω. Και γιατί δεν ερχόσουνα? Θεωρώ ότι οι γνώσεις μου δεν ήταν επαρκείς, αλλά τώρα νομίζω είμαι σε καλύτερη κατάσταση. Ωραία. Πολύ ωραία. Μια χαρά. Δεν ξέρω αν θα έχουμε θρησκευτικές ερωτήσεις, αλλά αν ερχόσουνα στο Chase με Πιτσιλίδη θα κάνατε πολλή κουβέντα, νομίζω. Καλώς την Πολιάννα. Χαίρετε. Η Πολιάννα πάει στο Tipping Point. Να το, μόλις είπα το όνομά σου, πέσανε τα κέρματα. Πολιάννα, τι όνομα είναι αυτό? Είναι από το παραμύθι, άρεσε στον πατέρα μου. Ωραία. Τι έκανε η Πολιάννα στο παραμύθι, θύμισε μας. Παραμύθι, Πολιάννα, το παιχνίδι της χαράς, Πολιάννα μεγαλώνει, Πολιάννα παντρεύεται, διάφορα. Και είσαι καθηγήτρια χημείας, Σωστά. Δεν μου άρεσε καθόλου η χημεία, παρόλο που τα πάντα είναι θέμα χημείας. Ακριβώς. Εξήγησε μας λίγο. Πες ότι είμαστε στην τάξη. Διδάσκεις σε τι ηλικίες? 17-18 χρονών. Λύκειο δηλαδή. Ναι. Σε ποια πόλη? Στη Λάρνακα. Στη Λάρνακα. Ωραία. Είμαι στην τάξη και σηκώνω το χέρι και λέω κυρία, γιατί λένε ο έρωτας είναι θέμα χημείας? Θέλω να μου το εξηγήσεις έτσι απλοϊκά για να το καταλάβω σε μένα που δεν μου αρέσει η χημεία. Κυρία. Μάλιστα. Όπως δύο ουσίες, δύο στοιχεία πρέπει να ταιριάξουν για να ενωθούν μαζί και να δώσουν έναν άλλον, μια καινούργια ένωση, έτσι και η χημεία και ο έρωτας. Δηλαδή δύο άτομα, δεν σημαίνει κατά ανάγκη πρέπει να είναι τα ίδια, αντιθέτως δεν πρέπει να είναι τα ίδια, απλά μαζί η ένωση να είναι επιτυχημένη τέλος πάντων. Ναι, ρε παιδί μου, εσύ πώς εξηγείς ότι υπάρχει χημεία, αυτό που λέμε και στους ανθρώπους? Δηλαδή, τι είναι αυτό το περίεργο πράγμα που λέμε, με αυτόν έχω χημεία, με αυτόν δεν έχω χημεία? Είναι πολλά, δεν είναι μόνο θέμα χαρακτήρα, είναι και άβρα και κατανόηση. Ναι, μάλιστα. Είσαι παντρεμένη? Όχι, ελεύθερη. Δεν βρέθηκε να κάνεις χημεία? Φαίνεται. Ναι. Χημεία γιατί πήγες να σπουδάσεις? Μου άρεσε. Σου άρεσε. Πάρα Πού σπουδάσες? Πανεπιστήμιο Κύπρου. Στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Και διδάσκεις πόσα χρόνια? 17. 17 χρόνια. Μάλιστα. Και σ' αρέσει? Μ' αρέσει πολύ η τάξη, ναι. Σ' αρέσει. Είναι φρόνιμοι μαθητές? Ναι, μαζί μου είναι φρόνιμοι. Είσαι αυστηρή? Όταν πρέπει. Ωραία. Και
Ο Χριστόδουλος, από Γεια ό,τι σας. βλέπω πρέπει να είναι ο Βενιαμίν της ομάδας. Πόσο είσαι, Χριστόδουλε? 18, χτες έκλεισα 18. 18, πρόσφατα. Ωραία. Ενηλικιώθηκες δηλαδή. Ναι. Και τι κάνεις, είσαι στο σχολείο, είσαι στρατιώτης, Στο σχολείο τελειόφοιτος. τελειόφοιτος. Επτατάξιο σχολείο, Ναι. Άρα έκτη. σε ποια πόλη? Λάρνακα. Στη Λάρνακα. Και τι θα κάνεις μετά το σχολείο? Ακόμα το σκέφτομαι λογικά κάτι με φυσική. Κάτι με φυσική. Έχουμε θεολογία, χημεία και φυσική. Εντάξει, στα θρησκευτικά είχα καλό βαθμό. Χημεία, φυσική είναι όχι. Λοιπόν, γιατί φυσική? Εντάξει, μου αρέσει να αντιμετωπίζω κάτι δύσκολο, ας πούμε. Αν είναι κάτι εύκολο, Ναι. είμαι της νοοτροπίας τι να το κάνω, ας πούμε. Έχει φυσική. Τι. Και γιατί φυσική, λοιπόν? Τι Επειδή σχέση έχει με αυτό που είναι λες? δύσκολο μάθημα και μου αρέσουν οι θεωρίες που μαθαίνω, θεωρώ είναι ενδιαφέρον. Μάλιστα. Το tipping point τι το θεωρείς, δύσκολο ή εύκολο? Για το πεδίο γνώσεων το δικό μου δύσκολο, αλλά θα δείξει. Δύσκολο. Να σου πω κάτι, με τη χημεία πώς θα πας αφού είσαι της φυσικής? Χημεία, Να, όση ώρα μιλάμε πέφτουν τα κέρματα, ναι. ναι. Δεν κάνω φέτος, αλλά όταν έκανα είχα αρκετά ψηλό βαθμό. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, θεολόγος, χημικός και μελλοντικός φυσικός εδώ απόψε στο Tipping Point για να δούμε τι θα γίνει. Καλή επιτυχία και πάμε να παίξουμε. Στον πρώτο γύρο έχετε από 3 κέρματα στη διάθεσή σας και η διαδικασία έχει ως εξής. Απαντάτε σε ερωτήσεις πατώντας το buzzer σας. Εάν ο παίχτης που πάτησε το buzzer απαντήσει σωστά, έχει 2 επιλογές. Ή θα επιλέξει να παίξει ρίχνοντας ένα από τα κέρματα του στη μηχανή, ή θα επιλέξει να πασάρει τη θέση του σε έναν από τους αντιπάλους του. Σε κάθε περίπτωση, κάθε κέρμα που πέφτει στην τράπεζα αντιστοιχεί σε 20 ευρώ. Υπάρχουν, όπως βλέπετε, και τα πράσινα κέρματα, τα οποία έχουν ένα ερωτηματικό. Αυτά σας δίνουν επιπλέον δώρα. Υπάρχουν και τα κίτρινα με το επί 2 που σας διπλασιάζουν το ποσό. Και κάτι τελευταίο. Εάν πατήσετε το buzzer και μου δώσετε λαθασμένη απάντηση, τότε χάνετε ένα από τα κέρματά σας, τα οποία συγκεντρώνονται στη ζώνη των πέναλτι. Έτοιμοι? Χέρια στα buzzer και ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση. Ποιο ζώο ονομαζόταν στα αρχαία ελληνικά ύπος? Πολιάννα. Το άλογο. Η Πολιάννα πατάει το buzzer. Σωστό, το άλογο. Θα παίξεις, τι θα πασάρεις? Θα παίξω τη ζώνη 3. Ζώνη 3. Θα παίξει από την αρχή η Πολιάννα. Ωραία. Γιατί έπαιξες από την αρχή? Θεώρησα ότι εκεί στο 3 κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Προσπαθεί. Δεν πέσανε όμως πιο πριν. Ναι. Πέσανε πάνω στα άλλα, Πολιάννα. Για να δούμε. Όχι. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ποιος είναι ο τίτλος του εξόριστου θρησκευτικού ηγέτη του Θιβέτ? Πες το, Δαλάι Λάμα. Γιώργο. Όταν είπες Θιβέτ με συγχύσες λίγο και Γιατί σε το συγχύσα? χάσα λίγο. Γιατί? Δεν το περίμενα, δεν ξέρω. Τι δεν περίμενες, αφού ο Δαλάι Λάμα είναι του Θιβέτ. Απλά έτσι το Θιβέτ, έτσι... Με Θα συγχύσες. σε αφήσω μεταξεταστέο. Λοιπόν, Πολιάννα, παίζεις ή πασάρεις? Θα πασάρω στο Γιώργο. Στο Γιώργο, έτσι, για τον τιμωρήσεις που δεν ήξερε Ναι. τον Δαλάι Λάμα. Λοιπόν, πες μου, Γιώργο. Ζώνη 3. Ζώνη 3. Ο Δαλάι Λάμα είναι παγκόσμια προσωπικότητα. Μόλις τον άκουσα, κατάλαβα το λάθος μου, αλλά ήταν αργά πλέον. Για να δούμε. Όχι. 2 κέρματα και εσύ, Γιώργο. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Σε ποια ήπειρο βρίσκεται η Μιανμάρ, η χώρα με τον υψηλότερο δείκτη εγκληματικότητας στον κόσμο για το 2023? Μιανμάρ. Πες μου, Γιώργο. Νομίζω η Ασία. Σωστό. Ξέρεις ποια ταινία, ωραία ερώτηση θα ήταν αυτή. Ποια ταινία αναφέρεται στη Μιανμάρ? Διάσημη ταινία. Δεν το γνωρίζω. όχι. Εσύ όχι, ναι, γιατί είναι πιο παλιά. Πολιάννα. Ναι, δεν το ξέρεις. Μιανμάρ. Ήτανε, αν θυμάμαι καλά, ο Βασιλιάς και εγώ, The King and I, με τον Γιούλ Μπρίνερ. Λοιπόν, Γιώργο, βρήκες ότι είναι στην Ασία και πες μου αν θα παίξεις, τι θα πασάρεις? Θα το πασάρω στον νεότερο παίχτη. Στον νεότερο παίχτη, στο Χριστόδουλο. Η Μιανμάρ, αν δεν κάνω λάθος, είναι η πρώην Βυρμανία. Μπορεί να κάνω λάθος γιατί πάντα τα μπερδεύω, αλλά
Νομίζω είναι η πρώην Βυρμανία, η Μιανμάρ. Για πες, πού θα παίξεις? Ζώνη 3. Ζώνη 3. Για να δούμε. Θα έχει ο Χριστόδουλος την τύχη του πρωτάρη και του νεαρού? Όχι. Καβαλίκεψε το κέρμα εκεί. Άρα και οι τρεις παίχτες μας έχουν από 2 κέρματα μέχρι στιγμής. Προχωράμε. Ποια θεά του Ολύμπου απεικονίζει το πιο γνωστό αρχαίο άγαλμα που βρέθηκε στη Μήλο? Πολιάννα. Αφροδίτη. Αφροδίτη Μήλου. Και τι έχει η Αφροδίτης Μήλου, τι χαρακτηριστικό? Το κομμένο χέρι είναι... Γκουλί. Εντάξει. Γκουλί τούτο, γκουλί. Είναι κουλί. Καημένη. Λοιπόν, πού θα παίξεις? Λοιπόν, θα παίξω ζώνη 1. Στη ζώνη 1. Αλλάζει ζώνη η Πολιάννα και όποτε είσαι έτοιμη. Γιατί πήγε στη ζώνη 1, Πολιάννα? Δεν πολύ κινήθηκα στην 3. Ούτε εδώ βλέπω. Μένεις με 1 κέρμα. Προχωράμε. Επόμενη ερώτηση. Για ποιο ομαδικό άθλημα χρησιμοποιείται ο όρος Triple Crown? Triple Crown, ομαδικό. Έλα, Πολιάννα. Το άλμα εις τριπλού. Εν ομαδικό, πηδούν όλοι μαζί. Όχι, σωστά. Ξέρω ένα ομαδικό που πηδούν όλοι μαζί, αλλά είναι το άλμα εις τριπλού. Μπάσκετ καλαθόσφαιρα. Μένεις χωρίς κέρματα, Πολιάννα. 1 κέρμα στη ζώνη του πέναλτι. Χριστόδουλε και Γιώργο, πάμε. Εσείς απαντάτε τώρα. Ποιο μικρό πνευστό μουσικό όργανο παίζει στις συναυλίες του ο Πάνος Μουζουράκης? Πες μου. Φυσαρμόνικα. Πες το. Φυσαρμόνικα. Σωστό. Θα παίξεις ή θα πασάρεις? Να παίξω. Σ' αρέσει ο Μουζουράκης? Ναι, αρκετά. Τραγούδι του? Εντάξει, τώρα χαιρό να ακούσω ελληνικά ιδιαίτερα. Τι ακούς? Παραπάνω αγγλικά, ας πούμε. Όπως? Όπως... Όπως? Εντάξει, Εντάξει. ας πούμε... Ντουαλίπα? Ναι, κάποτε, ναι. Lady Gaga? Όχι, Adele. ας πούμε Chase Atlantic να το πούμε. Ποιοι? Chase Atlantic να το πούμε. Τι είναι η Chase Atlantic? Μπάντα. Μπαντά. Ωραία, για πες μου που θα ρίξεις. Ζώνη 1. Ζώνη 1. Γιατί πήγες στην 1 τώρα, Χριστόδουλε? Αφού αλλάξαμε πορεία του παιχνιδιού. Η Πολιάννα άλλαξε πορεία. Ναι. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να αλλάξεις κι εσύ. 1 κέρμα. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πώς καλείται η επιστήμη που ασχολείται με όλες τις εκφάνσεις του λαϊκού πολιτισμού? Πώς καλείται η επιστήμη που ασχολείται με όλες τις εκφάνσεις του λαϊκού πολιτισμού? Γιώργο. Φιλολογία. Προσπαθώ να σκεφτώ. Δεν μου έρχεται κάτι. Λαογραφία. 2 κέρματα στη ζώνη του πέναρτη. Μένεις με 1 κέρμα και εσύ, Γιώργο. Προχωράμε. Απαντάει μόνο ο Χριστόδουλος ή ο Γιώργος. Σε ποιο εμιράτο διεξάγεται η υποδρομία με τα πλουσιότερα έπαθλα στον κόσμο? Εμιράτο. Πολύ γνωστό εμιράτο. Αραβικό. Ναι, ποιο? Στο Κατάρ. Το Ντουμπάι. Άρα τώρα 3 κέρματα στη ζώνη του πέναλτι και μένεις χωρίς κέρμα, Γιώργο. Πάμε στο Χριστόδουλο, μόνο εσύ απαντάς. Ή ατυχία. Όλα τα επιφωνήματα. Πώς λέγεται η χριστιανική ακολουθία που τελείται το πρωί πριν τη Θεία Λειτουργία? Δοξολογία. Όχι. Πες το. Όρθρος. Μα βλέπεις. Λοιπόν, όρθρος είναι η σωστή, άρα 4 βήματα στη ζώνη του πέναλτι. Χάνεις, Χριστόδουλε, και εσύ το κέρμα σου και τώρα θα κάνω την ερώτηση για τα 4 κέρματα. Δεν έχετε κανένα ευρώ, δεν κερδίσατε ακόμα τίποτα, πράγμα που σημαίνει ότι όποιος απαντήσει πιο γρήγορα και σωστά θα κερδίσει και τα 4 κέρματα και θα έχει την ευκαιρία να βγει μπροστά. Έτοιμοι? Ποιο είναι το πηλίκο του 64 δια 8? Γιώργο. 8. Σωστό. Πολιάννα, τι έκανες? Δεν πρόλαβα. Λοιπόν,
Πάμε να ρίξεις 4 κέρματα, Γιώργο. Να δούμε αν σε βοηθήσει ο Δαλάι Λάμα. Ζώνη. Πάμε ζώνη 3. Ζώνη 3. Για πάμε. Και ωραία, οριζοντιώθηκε πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Πολύ ωραία. Καλή ρίξη. Πολύ κακό για το τίποτα. Και 20 ευρώ μόνο. Έχεις όμως ακόμα 3 κέρματα. Ξανά στη ζώνη 3. Για να δούμε. Και τώρα οριζοντιώθηκε καλά. Ψάχνεις μια μεγάλη ρήψη, έτσι Γιώργο? Αυτό είναι. Όχι, δεν μας έδωσε κάτι. Πάμε στο τρίτο σου κέρμα. Θα επιμείνω στη ζώνη 3. Επιμένεις στη ζώνη 3. Ωραία. Στη μέση, περίπου στη μέση. Δεν οριζοντιώθηκε καλά. Και έμεινε ακόμα ένα κέρμα, Γιώργο, για να εκμεταλλευτείς. Ακούω, ζώνη. Αφού ξεκινήσαμε έτσι, αν συνεχίσω δεν πειράζει. Στη ζώνη 3 θα Ζώνη 3. Πλασαρίστηκε καλά το κέρμα, λίγο πίσω. Ναι, Όχι. Δεν εκμεταλλεύτηκες καλά τα 4 σου κέρματα. Έχεις μόνο 20 ευρώ, τέλος πρώτου γύρου. 20 ευρώ για τον Γιώργο, προηγείται πολύ λίγο. Η Πολιάννα και ο Χριστόδουλος με 0 ευρώ. Και θα δούμε τι θα κάνετε στην πορεία. Εσείς σχολιάζετε με το hashtag TippingPointCY στο X πρώην Twitter και μπορείτε να μας κάνετε follow στο Instagram. Το προφίλ μας εκεί είναι επίσης TippingPointCY. Συνεχίζουμε εδώ στο Tipping Point, το τηλεπαιχνίδι που συνδυάζει γνώση, στίχη και στρατηγική. Απόψε μαζί μας έχουμε τον Γιώργο, θεολόγο, την Πολιάννα, χημικό, και τον Χριστόδουλο, φέρελπι, φυσικό, και έρχονται αντιμετωποί όχι μόνο μεταξύ τους, αλλά και με τη μηχανή μας. Στο δεύτερο γύρο θα πρέπει να προσπαθήσετε να απαντήσετε όσες περισσότερες ερωτήσεις μπορέσετε μέσα σε 45 δευτερόλεπτα. Κάθε σωστή απάντηση είναι και ένα κέρμα. Πέφτουν τα κέρματα εδώ. Ο παίχτης με το χαμηλότερο ποσό στο τέλος του γύρου αποχωρεί και χάνει τα χρήματα που έχει μαζέψει. Γιώργο, έχεις 20 ευρώ και με αυτά τα 20 ευρώ μόνο προηγείσαι με ένα 20άρικο. Άρα εσύ διαλέγεις ποιος θα παίξει πρώτος. Θα το δώσω στην Πολιάννα. Πολιάννα, έτοιμη. 45 δευτερόλεπτα, κάθε σωστή απάντηση είναι ένα κέρμα. Ρολόι. Ο βρυχυθμός του αρσενικού, βρυχυθμός, ποιου άγριου ζώου μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 8 χιλιόμετρα? Λιοντάρι. Σωστό. Σε ποιο μυθιστόρημα Δον ανήκε το άλογο μυθιστορηματικό Δον ανήκε το άλογο Ροσινάντε? Πάσο. Στο Δον Κιχώτη. Με ποιο αρθρόποδο της θάλασσας παρομοιάζεται η ισχυρή αστυνομική δύναμη σε ένα χώρο? Έντα. Αστακό. Σε ποια μεγάλη ευρωπαϊκή χώρα έγιναν μεγάλες διαδηλώσεις για τις συντάξεις την άνοιξη του 2023? Στη Γαλλία. Σωστό. Ποιο όργανο μας αφορά η πάθηση κολπική μαρμαριγή? Την καρδία. Σωστό. 3 σωστές απαντήσεις. Πολιάννα. Θαλάσσιο αρθρόποδο Έαντας. Όπως το, ναι. Είναι η ταχύτητα. Και πριν από αυτό πάλι κάτι περίεργο μου απάντησες. Για το Δον Κιχώτη, το έξερα ναι, πόσους βέβαια. Δον ξέρεις, πόσους Δον ξέρεις. Ναι, σωστά. Λοιπόν, πάμε να ρίξεις 3 κέρματα. Πρώτο, πού, σε ποια ζώνη? Στη 2. Ζώνη 2. Για να δούμε. Ωραία. Οριζοντιώθηκε. Όχι. Δεύτερο κέρμα, ζώνη. 3. Ζώνη 3. Κλειδώστε την 3. Νομίζω είναι πίσω, αρκετά εκεί. Όχι. Και το τρίτο σου κέρμα, Πολιάννα, σε ποια ζώνη?
Στη 2. Ζώνη 2. Πλασαρίστηκε έτσι το κέρμα. Για να δούμε, θα σπρώξει. Όχι. Πολιάννα, δεν τα κατάφερες. Πάμε στο Γιώργο τώρα. 45 δευτερόλεπτα. Καλή επιτυχία. Ρολόι. Ποιος Βυζαντινός αυτοκράτορας έκανε τα εγγένεια της Αγιάς Σοφιάς το 537 μετά Χριστόν? Πάσο. Ο Ιουστινιανός. Θα σε κόψω στα θρησκευτικά. Σε ποιο γειτονικό μας λαό ανήκει η παραδοσιακή μαντήλα καφίγια? Τουρκία. Παλαιστίνιους. Ποιος Έλληνας νομπελίστας ποιητής έγραψε το Επιασπαλάθον? Πάσο. Ο Σεφέρης. Οι κάτοικοι ποιου εξωτικού νησιού υποδέχονται συνήθως τους τουρίστες με το χαιρετισμό αλόχα? Χαβάη. Σωστό. Ποιο ήταν το μικρό καλλιτεχνικό όνομα του διάσημου μάγου Χουντίνι? Πάσο. Χάρη Χουντίνι. Ποια εφαρμογή με ροές τραγουδιών έχει ως λογότυπο ένα πράσινο κύκλο με 3 άσπρες γραμμές? Τέλος χρόνου, το Spotify. Ένα κέρμα. Πάμε, Γιώργο, σε ποια ζώνη θες να το ρίξεις? Στην 3. Πάμε Ζώνη στην 3. Ωραία. Έπεσαν κέρματα. Θα σου δώσουν ρήψη. Ωραία, μια χαρά. 5 κέρματα, 100 ευρώ και πας στα 120 ευρώ. Και Χριστόδουλε, είναι η σειρά σου. 45 δευτερόλεπτα και για σένα κάθε σωστή απάντηση είναι ένα κέρμα, Χριστόδουλε. Ρολόι. Με ποιο βιβλικό πύργο παρομοιάζεται συχνά η δυσκολία στην επικοινωνία? Με το ραδιόφωνο. Πύργο της Βαβέλ. Ποιο είναι το άλλο είδος ελέφαντα εκτός από τον αφρικανικό? Το μαμούθ. Ασιατικός. Με αυτά λες και πέφτουν τα κέρματα. Ποια σειρά ταινιών αποδίδεται στα ελληνικά ως μαχητές των δρόμων? Πάσο. Fast and Furious. Ποιον αγώνων θεωρείται αναβιωτής ο Γάλλος βαρώνος Pierre de Coubertin? Πάσο. Των Ολυμπιακών. Από πόσα γράμματα αποτελείται η μικρότερη ελληνική λέξη που μπορεί να τονιστεί? 4. 1. Ποιο σύμβολο είναι κοινό στις σημαίες της Τινησίας και της Τουρκίας εκτός από το αστέρι? Ημισέλληνος. Καμία σωστή απάντηση, Χριστόδουλε, δυστυχώς. Λοιπόν, άρα ο Γιώργος περνάει στο δεύτερο γύρο και επειδή ο Χριστόδουλος και η Πολιάννα έχουν 0 ευρώ, θα κάνω μια ερώτηση. Όποιος απαντήσει πιο γρήγορα και σωστά θα περάσει στο δεύτερο γύρο και θα δούμε τι θα γίνει μετά. Όμως, αν αυτός που απαντήσει στο μπάζερ απαντήσει λαθασμένα, τότε αυτόματα περνάει ο άλλος. Πώς λέγεται η εξέταση που δείχνει τα επίπεδα του αλκοόλ στον ανθρώπινο οργανισμό? Πολιάννα. Alcohol test. Σωστό. Άρα, Γιώργος και Πολιάννα συνεχίζουν. Δυστυχώς, Χριστόδουλε, για σένα τελειώνει εδώ το Tipping Point. Σε ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας σήμερα. Και το παιχνίδι θα κρυθεί μεταξύ του Γιώργου και της Πολιάννας. Έχουν 120 ευρώ διαφορά. Είναι όμως μια διαφορά που μπορεί να ανατραπεί. Και θα δούμε και θα κρίνει ποιος θα παίξει στον τελικό για να διεκδικήσει το jackpot των 10.000 ευρώ. Πριν πάμε στον τρίτο γύρο, να σας θυμίσουμε πώς μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή καλώντας το 9905-9905 ή να σκανάρετε το QR code που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας και να συμπληρώσετε τη φόρμα συμμετοχής με τα στοιχεία σας. Όλοι όσοι έρθετε εδώ. Μπαίνετε και στην κλήρωση, αν δεν κερδίσετε χρήματα ή και να κερδίσετε, όλοι όσοι έρθετε για ένα αυτοκίνητο, ταξίδι και άλλα πολλά δώρα που θα δείτε αμέσως τώρα στο βίντεο που ακολουθεί. Δήλωσε τώρα συμμετοχή στο 9905-9905 και διεκδίκησε 10.000 ευρώ καθημερινά, αλλά και πλούσια δώρα. Όλοι οι συμμετέχοντες μπαίνουν στην κλήρωση για τα μεγάλα μας δώρα στο τέλος της σεζόν. Ένα αυτοκίνητο Dacia Stepway αξίας 19.800 ευρώ, μια προσφορά του ομίλου Πιλακούτα. Sandero Stepway. Το περιπετειώδες αυτοκίνητο που συνδυάζει στοιχεία crossover με ένα συμπαγές και ευέλικτο αμάξωμα για κίνηση μέσα στην πόλη, αλλά και αποδράση στην εξοχή. Μια δώροεπιταγή 4.000 ευρώ από την αλυσίδα καταστημάτων Electroline. 4 δώροεπιταγές για καύσιμα κίνησης Petrolina Energy Max αξίας 1.000 ευρώ η κάθε μία από την εταιρεία Petrolina. Ένα ταξίδι για 2 άτομα στη Βαρκελόνη. Περιλαμβάνει εισιτήρια και διαμονή σε ξενοδοχείο 4 αστέρων για 6 μέρες, 5 βράδια από το Ξένος Travel.
Ολοκληρωμένο πακέτο συστημάτων ασφαλείας αξίας 2.500 ευρώ από την εταιρεία Piperari Security και τα βλέπει όλα. Ένα δωροκουπόνι υπηρεσιών φροντίδας και υγείας αξίας 2.000 ευρώ στο ιστορικό μνημείο Χαμάμο Μεριέ. Χαλάρωση και αποτοξίνωση στο λουτρό με υπηρεσίες που σε ταξιδεύουν 4 αιώνες πίσω. Ολοκληρωμένο πακέτο συστημάτων οικιακού αυτοματισμού αξίας 2.500 ευρώ από την εταιρεία Piperari Automations. Το Tipping Point συνεχίζεται και η μάχη πλέον κρίνεται ανάμεσα σε δύο παίχτες, τον Γιώργο και την Πολιάννα. Ποιος θα αντιμετωπίσει όμως τη μηχανή στο μεγάλο τελικό, για πάμε να δούμε. Σε αυτό τον τρίτο γύρο θα απαντήσετε, Γιώργο και Πολιάννα, σε 3 ερωτήσεις εναλλάξω ο καθένας. Την ερώτησή σας, είδες η μηχανή μου κάνει σεκόντο. Την ερώτησή σας μπορείτε να επιλέξετε αν θα την απαντήσετε εσείς ή αν θα την πασάρετε στον αντίπαλό σας. Εάν απαντήσετε σωστά, τότε παίζετε το κέρμα σας στη μηχανή. Εάν απαντήσετε λαθασμένα, τότε το κέρμα θα το ρίξει ο αντίπαλός σας. Όποιος έχει τα περισσότερα χρήματα στο τέλος αυτού του γύρου είναι ο σημερινός νικητής και θα παίξει στον τελικό γύρο για το jackpot διεκδικώντας 10.000 ευρώ. Γιώργο, προηγείσαι, γι' αυτό παίζεις πρώτος. Καλή επιτυχία και στους δύο. Έτοιμος? Έτοιμος. Πρώτη σου ερώτηση. Ποιος κληρονομά την περιουσία ενός αποθανόντα χωρίς συγγενείς στο Ηνωμένο Βασίλειο σύμφωνα με τον νόμο Bona Vacantia? Θα το πασάρ. Μάλιστα. Πολιάννα. Ποιος κληρονομεί την περιουσία ενός αποθανόντα χωρίς συγγενείς στο Ηνωμένο Βασίλειο σύμφωνα με τον νόμο Bona Vacantia? Στο κράτος. Το κράτος είπες, Ο βασιλιάς Κάρολος ο Τρίτος. Άρα ο βασιλιάς ή η βασίλισσα μέχρι πρόσφατα. Λοιπόν, Γιώργο, παίζεις σε ποια ζώνη? Θα συνεχίσω να δοκιμάζω τη ζώνη 3. Ωραία, για πάμε. Όχι, δεν έπεσε κάτι. Πάμε στην πρώτη ερώτηση για την Πολιάννα. Σε ποια οντότητα, μεγάλη οντότητα, ανήκει το σλόγγαν «Ενωμένη στην πολυμορφία»? Αν μπορώ να πω τα αρχικά σωστά. Τα αρχικά, για πες τα. Πολυμορφία στους ομοφυλόφιλους. Στους Ομοφυλόφιλους. Προσπαθώ να καταλάβω το σκεπτικό σου. Ίσως δεν κατάλαβα καλά την ερώτηση. Εντάξει, είναι λαθασμένο. Ναι, Στην Ευρωπαϊκή Ένωση. δεν κατάλαβα. Άλλο είχα στο μυαλό μου. Άρα, Γιώργο, ρίχνεις. Άμα δεν ήσουν σίγουρη, ας το πάσαρες. Για πάμε. Θα συνεχίσω να δοκιμάζω τη ζώνη 3. Ζώνη 3. Μάλιστα. Για να δούμε. Και έπεσε ένα κέρμα. Άλλα 4 κέρματα, Γιώργο. 80 ευρώ πας στα 200 και έχεις και δώρο, γιατί έπεσε το κέρμα με το ερωτηματικό. Είναι ένα κουπόνι αξίας 50 ευρώ από τα καταστήματα Electroline. Πολύ ωραία. Γιώργο, πάμε στη δεύτερη ερώτηση για σένα. Ποιος ασιατικός κόλπος είναι η θερμότερη θάλασσα της γης? Εάν δεν το ξέρεις, το πασάρεις. Θα το πασάρ. Πολιάννα. Ποιος ασιατικός κόλπος είναι η θερμότερη θάλασσα της γης? Μαύρη θάλασσα. Κόλπος. Ναι, όχι. Ο περσικός κόλπος. Παίζεις, Γιώργο. Ζώνη. Ζώνη 3. Ζώνη 3. Για να δούμε. Θα σπρώξει, λες? Είναι λίγο πίσω, αλλά Νομίζω το μαύρο εκεί μπροστά. θα σπρώξει. Να το. Ναι. Έπεσε. Όπα! Να τη μεγάλη ρήψη, Γιώργο.
Ήρθε τελικά. Αυτήν περίμενα. Αυτήν περίμενες, έτσι. Έτσι. Είδες που γίνονται και θαύματα στο tipping point. Είναι 18 κέρματα, Γιώργο, που σημαίνει 360 ευρώ. Προστίθεται στο λογαριασμό σου και πας στα 560. Πολύ καλά, πολύ καλά. Όντως πολύ καλά. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση για την Πολιάννα. Ποια Αγία που γιορτάζει στις 22 Δεκεμβρίου στην Ορθοδοξία ονομάζεται και Φαρμακολήτρια? Θα το πασάρω στο Γιώργο. Η Αγία. Δεν πας καλά με το εορτολόγιο? Όχι. Γιώργο. 22 Δεκεμβρίου η Φαρμακολήτρια. Αν δεν κάνω λάθος, η Αγία Αναστασία. Εάν έκανες και εδώ λάθος, θα σε έβγαζα από τη σχολή. Σωστό. Λοιπόν, και πού θα ρίξει? Δεν γιορτάζω και τη μέρα, γιορτάζω της Αναστάσεως. Ναι, ναι. Θα παίξουμε στη... Επειδή πολλοί μου στέλνουν κατά λάθος εκείνη τη μέρα. Για πάμε. Πάμε στη ζώνη 1. Ζώνη 1. Μάλιστα, πάμε. Νομίζω απέδωσε η ζώνη 3, φτάνει να πάμε στη άλλη ζώνη τώρα. Ωραία. Και η ζώνη 1 θα δώσει στο Γιώργο. 3 κέρματα, Γιώργο, 60 ευρώ και πας στα 620 ευρώ σύνολο. Καλά νομίζω, έτσι. Πολύ καλά, πολύ καλά. Και πάμε στην τρίτη ερώτηση για σένα. Πόσα χρόνια διαρκεί μία ενιαύσια θητεία? Πόσα χρόνια διαρκεί μία ενιαύσια θητεία? Δεν είμαι σίγουρος, οπότε θα το πασάρω. Για πασάρε το. 9. Όχι, είναι 1 χρόνο. Άρα, Γιώργο, παίζεις, αφού το πάσαρες και δεν το βρήκε η Πολιάννα. Για πάμε. Θα παίξω στη ζώνη 1 πάλι. Ζώνη 1 πάλι. Κάπου στο κέντρο βλέπω. Όχι. Καβάλι γέψε. Δυστυχώς. Θα δούμε, θα δούμε. Για να δούμε. Πάμε στην Πολιάννα. Στην τρίτη της και τελευταία ερώτηση. Ποιου υδρόβιου φυτού το μπλε και λευκό είδος είναι πολύ συνηθισμένα στον Νείλο? Υδρόβιο φυτό. Θα το πασάρω στο Γιώργο. Γιώργο. Δεν μου λέει κάτι, νομίζω δεν το ξέρω. Το μόνο φυτό που μπορώ να σκεφτώ είναι ο πάπυρος. Υδρόβιο. Δεν ξέρω, το μόνο φυτό που ξέρω από τις περιοχές εκεί... Λοιπόν, Πολιάννα, ξέρεις το τραγούδι που λέει ένα όνειρο, με ένα όνειρο απατηλό, δεν ασκήσαμε και οι δυο μας, σαν νούφαρο. Νούφαρο είναι η σωστή απάντηση. Άρα παίζεις. Ζώνη 1. Ζώνη 1. Υδρόβιο φυτό νούφαρο. Για να δούμε. Ωραία, οριζοντιώθηκε. Και... όχι. Άρα, 620 ευρώ Γιώργος. Πολιάννα, ούτε εσύ μάζεψες τίποτα. Όπως ο Χριστόδουλος. Όλα τα πήρε ο Γιώργος. Δυστυχώς έχει συγκεντρώσει το χαμηλότερο ποσό και αποχωρείς σε αυτό το σημείο. Σε ευχαριστούμε που έπαιξες μαζί μας. Πώς σου φάνηκε το tipping point, παρόλο που η μηχανή δεν σου δώσε κάποιο κέρμα? Είναι θέμα γνώσεων, αλλά και τύχης και στρατηγικής. Πολύ όμορφα περάσαμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, συγχαρητήρια Γιώργο. Κατάφερες να φτάσεις στο τελικό και σε λίγα λεπτά θα αντιμετωπίσεις για τελευταία φορά τη μηχανή μας με μια μεγάλη διαφορά. Έχουμε αυτό το ελαφρώς μεγαλύτερο κέρμα. Είναι το κέρμα του Jackpot, το οποίο αν καταφέρεις να ρίξεις στην τράπεζα θα σου χαρίσει 10.000 ευρώ. Για να δούμε, θα τα καταφέρει ο Γιώργος, θα κάνει θαύματα στη μηχανή και στον τελικό θα του δώσει 10.000 ευρώ ή θα του δώσει ένα χαμηλότερο ποσό, και ποιο θα είναι αυτό σε πολύ λίγο στον τελικό του απόψινού Tipping Point. Καλώς ορίσατε στον απόψινό τελικό του Tipping Point και 3 παίκτες ήρθαν αντιμέτωποι με τη μηχανή. Μόνο ένας τα κατάφερε. Συγχαρητήρια Γιώργο.
Έχεις συγκεντρώσει 620 ευρώ και τώρα ήρθε η ώρα να παίξεις για το σημερινό jackpot των 10.000 ευρώ. Η διαδικασία έχει ως εξής. Πρώτα θα σου ζητήσω να βάλεις το χρυσό κέρμα του jackpot στη μηχανή και στη ζώνη που θέλεις. Ο στόχος σου είναι πολύ απλός, να καταφέρεις να το ρίξεις κάτω στην τράπεζα. Λοιπόν, σε ποια ζώνη θέλεις να ρίξεις το χρυσό κέρμα? Θα το ρίξουμε στη ζώνη 1. Ζώνη 1. Γιατί πήγε στη ζώνη 1, Γιώργο? Νομίζω μπορεί να σπρώξει κι άλλα μπροστά. Βάζει σε περίπτωση που δεν πάρω τα 10.000 να πάρω περισσότερα τουλάχιστον. Ένα έσπρωξε προς το παρόν και πας στα 640 ευρώ. Λοιπόν, έχουμε 6 θεματικές κατηγορίες οι οποίες θα γίνουν 4, Γιώργο. Δηλαδή, θα σου διαβάσω τις 6 κατηγορίες, θα επιλέξεις ποιες 2 θα αφαιρέσεις. Αυτές που θεωρείς ότι δεν είσαι και τόσο καλός παίχτης ή δεν έχεις και τόσες πολλές γνώσεις. Πάμε να δούμε τις κατηγορίες. Μουσεία, παγκόσμιοι πόλεμοι, γήπεδα, ψευδόνυμα, φεστιβάλ και ρεκόρ. Να αφαιρέσουμε τα μουσεία και... Μουσεία έξω, ναι. Και τι άλλες κατηγορίες έχουμε? Παγκόσμιοι πόλεμοι, γήπεδα, και ψευδόνυμα, φεστιβάλ και ρεκόρ. Τα γήπεδα, να αφαιρέσουμε και τα γήπεδα. Και τα γήπεδα. Ωραία, μουσεία και γήπεδα, είσαι στα δύο άκρα. Δεν το κατέχω, με το ποδόσφαιρο ειδικά δεν το... Ούτε τα μουσεία και τον πολιτισμό γενικότερα. Μουσεία, τώρα τελευταία άρχισα να ασχολούμαι περισσότερο με μουσεία. Ωραία, λοιπόν, άρα πάμε να δούμε. Πάμε. Θα σου κάνω 4 ερωτήσεις, μία σε κάθε θεματική κατηγορία. Θα έχεις 3 πιθανές απαντήσεις για να διαλέξεις. Σε κάθε κατηγορία μπορείς να επιλέξεις το επίπεδο δυσκολίας. Εύκολη, μέτρια ή δύσκολη. Εύκολη ερώτηση θα σου δώσει ένα κέρμα να απαντήσεις σωστά. Η μέτρια 2 και η δύσκολη 3. Φυσικά, όσα περισσότερα κέρματα ρίξεις, τόσες περισσότερες οι πιθανότητες να φέρεις το jackpot κάτω στην τράπεζα και θα φύγεις με 10.000 ευρώ, Γιώργο. Θα συνεχίσεις βέβαια να μαζεύεις χρήματα γιατί κάθε κέρμα μετράει, άρα και να χάσεις το jackpot θα φύγεις με το τελικό χρηματικό σου ποσό. Πάμε τώρα να δούμε τις κατηγορίες που έμειναν και έχουμε παγκόσμιοι πόλεμοι, ψευδόνυμα, φεστιβάλ και ρεκόρ. Ακούω. Να ξεκινήσουμε με τη σειρά, με τους παγκόσμιους πολέμους. Παγκόσμιους πολέμους. Εύκολη, μέτρια, δύσκολη. Πάμε δύσκολη. Πάμε δύσκολη. Πώς λεγόταν η ναρκωτική ουσία που έπαιρναν οι Γερμανοί στρατιώτες για να έχουν υπεράνθρωπες αντοχές κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο? Α. Περβιτίν. Β. Αχτιβέρ. Γ. Τέμλερ. Μπορώ να ξανακούσω τις επιλογές μου? Α. Περβιτίν. Β. Αχτιβέρ. Γ. Τέμλερ. Θα πάω με το Γ. Με το Γ. Τέμλερ, γιατί? Ακούγεται πιο επιστημονικό το όνομα. Εγώ πόσο ξέρω το αγγλικό όνομα, δεν ξέρω τα ελληνικά, δεν ξέρω μια από τις ουσίες που έπαιρνα. Που ήταν το documentary που έχω παρακολουθήσει. Ναι. Αλλά αυτό μου ακούγεται πιο έτσι κοντά. Πιο κοντινό σου ακούτε, το Τέμλερ, Και το Γ λέει ο Γιώργος. Είναι λαθασμένη απάντηση. Το Περβιτίν ήταν το σωστό. Περβιτίν. Πάμε στην επόμενη κατηγορία που θα επιλέξεις. Ψευδόνυμα είναι η μία. Φεστιβάλ και ρεκόρ. Πάμε με τα ψευδόνυμα. Ψευδόνυμα, ακούω. Εύκολη, μέτρια ή δύσκολη? Πάμε δύσκολη. Δύσκολη. Δώστε μου μία δύσκολη για τα ψευδόνυμα, παρακαλώ. Ποια συγγραφέας είχε γράψει και 6 ρομαντικές νουβέλες με το ψευδόνυμο Mary Westmacott? Α. Η Άγκαθα Κρίστη. Β. Η Virginia Woolf. Γ. Η J.K. Rowling. Δεν το γνωρίζω. Πες μία στην τύχη. Είμαι ανάμεσα στο Α και στο Β. Άγκαθα Κρίστη, Virginia Woolf, J.K. Rowling. Θα πούμε το Β. Το Β, τη Virginia Woolf. Ναι. Ποιος φοβάται τη Virginia Woolf? Και είναι λαθασμένη η απάντηση. Η Άγκαθα Κρίστη ήταν η σωστή. Προχωράμε. Φεστιβάλ ή ρεκόρ? Πάμε φεστιβάλ. Φεστιβάλ. Εύκολη, μέτρια ή δύσκολη? Πάμε δύσκολη. Δύσκολη. Σε ποιο χωριό με τις περισσότερες αμυγδαλιές στην Κύπρο γίνεται ο χορός του Αμυγδάλου?
Α στη Σαλαμιού, Β στο Λιμνάτι, Γ στη Λετύμπου. Α Σαλαμιού, Β Λιμνάτι, Γ Λετύμπου. Δεν το γνωρίζω, αλλά θα πω το Β. Το Β το Λιμνάτι. Το Λιμνάτι λέει ο Γιώργος και είναι σωστή απάντηση. Πάμε να ρίξεις 3 κέρματα, Γιώργο. Πρώτο κέρμα. Στη ζώνη 1. Στη ζώνη 1. Που είναι και το 10.000. Ναι, που είναι και το κέρμα. Αν και οι 4 βλέπω εκεί. Για πες. Για Ναι, πάμε. και 4 είναι έτοιμοι να πέσει. Για πάμε. Αλλά Αχα. Κάτι γίνεται εκεί, έτσι. Ωραία. Πάμε να δούμε. Θα σπρώξει. Έσπρωξε και κέρμα. Έπεσε ένα κέρμα στο άσχετο. Πολύ ωραία ρήψη. 2, 4, 6, 8. Αν δεν κάνω λάθος κέρματα. Πάμε να μετρήσουμε τα κέρματα του Γιώργου. Τα πρώτα κέρματα του στο τελικό. Είναι 8 κέρματα, Γιώργο, 160 ευρώ και πας στα 800 ευρώ. Πολύ καλά. Και έχεις ακόμα 2 κέρματα. τέλεια. Δεύτερο κέρμα, ζώνη. Ζώνη 1 πάλι. Ζώνη 1. Πάλι αριστερή γωνία και είναι πολύ καλό αυτό, Γιώργο. Και πάλι οριζοντιώθηκε. Και θα το σπρώξει, το ξέρεις. Όχι. Πάμε στο τρίτο κέρμα. Ζώνη. Πάλι στη ζώνη 1. Ζώνη 1. Ας το καλό, έπεσε το jackpot από κάτω, αλλά δεν οριζοντιώθηκε καλά. Για να δούμε τώρα το κέρμα αυτό. Θα σπρώξει. Ωραία. Ενώ δείχνει ότι πάει καλά, μας το χαλάει στο τέλος. Πάμε στην τελευταία σου κατηγορία. Ρεκόρ. Εύκολη, μέτρια, δύσκολη. Πάμε δύσκολη. Πάμε στη δύσκολη. Σε ποια πρωτεύουσα βρίσκεται το κορυφαίο εστιατόριο των βραβείων World's 50 Best Restaurants για το 2023. Α. Στη Λίμα. Β. Στο Λονδίνο. Γ. Στο Παρίσι. Δεν το γνωρίζω, ειδικά με εστιατόρια δεν το κατέχω, αλλά θα πω στην τύχη το Παρίσι, που είναι γνωστό. Τρως μαγειρεύεις εσύ ή τρως σπίτι με μαμά? Συνήθως τρώω έτοιμα, μαγειρεύει η μαμά ή η γιαγιά. Άρα όχι έτοιμα, σου μαγειρεύουνε. Ναι, συνήθως εννοώ. Αγαπημένο σου φαγητό? Δεν ξέρω, τα σουβλάκια. Αυγολέμονη, σπιτικό αυγολέμονη Ναι. και έτοιμο τα σουβλάκια. Η σπεσιαλιτέ της μαμάς? Η σπεσιαλιτέ είναι οι κρέπες, που είναι γλυκό. Της γιαγιάς? Τα μακαρόνια του φούρνου. Με μπεσαμέλ καμπόση. Να φράξει η αρτηρία καλά. Όχι, είναι όσο. Όσο. Η αλήθεια ότι η μπεσαμέλ είναι υπέροχη. Λοιπόν, μας είπες το γάμα, το Παρίσι. Το γάμα το Παρίσι είπε ο Γιώργος, για να δούμε. Και είναι η Λίμα του Περού. Δυστυχώς, έπρεπε να καταλάβεις επειδή ήταν λίγο στο άσχετο. Ναι, σκέφτηκα το, αλλά... Λοιπόν, 800 ευρώ για τον Γιώργο. Και πώς σου φαίνεται το ποσό, Γιώργο? Είναι ένα πολύ καλό ποσό, δεν περίμενα να φτάσω τόσο ψηλά, η αλήθεια. Τι θα το κάνεις? Τι θα κάνεις τα 800 ευρώ? Έχουμε και πανεπιστήμια να πληρώσουμε, οπότε... Γιατί πληρώνεις το πανεπιστήμιο? Αλίμονο, δεν πληρώνω. Δεν είναι δωρεάν. Όχι, δεν είναι δωρεάν. Εντάξει, υπάρχουν και υποτροφίες. Νόμιζα ότι σε κρατικό πανεπιστήμιο δεν πας. Θεωρείται ιδιωτική σχολή. Ιδιωτική σχολή, μάλιστα. Λοιπόν, Γιώργο, έχουμε όμως την προσφορά μας. Σου δίνω 3 κέρματα για να κυνηγήσεις το jackpot των 10.000 ευρώ. Αν δεν τα καταφέρεις όμως, για οποιοδήποτε λόγο, θα φύγεις με 0 ευρώ. Το ρισκάρεις ή όχι? Είναι διαλεαστική η πρότασή σου, αλλά το ρίσκο νομίζω είναι πολύ μεγάλο. Οπότε δεν θα το ρισκάρω. Σίγουρα? Είναι κοντά, αλλά δεν ξέρω. Δείξτε το έναν κοντινό εκεί το jackpot που είναι. 3 κέρματα, τι λες? Είναι κοντά, αλλά νομίζω δεν θα πέσει, νομίζω. Δεν θα τα καταφέρεις να το ρίξεις, λες? Δεν νομίζω. Το Δεν είδατε είχα που είναι το περισσότερα κέρμα? κέρματα. Να το. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι έχει ένα μειονέκτημα, έχει καβαλήσει πάνω σε άλλα. Δεν είναι οριζόντιο μένο. Δεν είναι κατά ανάγκη μειονέκτημα, θεωρώ, αλλά
Επειδή και στην πάνω ζώνη, ας το πούμε έτσι, είναι πιο λίγα τα κέρματα. Ωραία, άρα μένεις με τα 800 ευρώ. Συγχαρητήρια λοιπόν Γιώργο. Πάμε όμως να ρίξεις τα 3 κέρματα τώρα, να δούμε εάν καλώς δεν πήρες το ρίσκο. Ζώνη. Στη ζώνη είναι ένα ασφάλιστο. Ζώνη 1. Ωχ, Γιώργο. Φαίνεται πως ίσως να έκανα τη λάθος επιλογή, αλλά θα δείξει. Α, δεν έπεσε κάτι. Για να δούμε, έκανε καλά ο Γιώργος. Αυτό το κέρμα έπεσε, όμως τώρα αυτά δεν μας ενδιαφέρουν. Και τελευταίο σου κέρμα, ζώνη. Πάλι στη ζώνη είναι 1. Σκέφτηκες ερχόμενος εδώ τι θα έκανες εάν κερδίζες τις 10.000. Σκεφτόμουν για αυτοκίνητο, η αλήθεια. Κοντινό, παιδιά, κοντινό. Παρατρίχα. Παρατρίχα, Γιώργο. Παρατρίχα πραγματικά. Αλλά τελικά καλά έκανες και φεύγεις με 800 ευρώ. Πώς σου φάνηκε το tipping point? Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι και το συστήνω ανεπιφύλακτα σε όλους τους φίλους μου, στην οικογένειά μου. Να είσαι καλά. Στην οικογένεια σου δηλαδή θα μας στείλεις τη γιαγιά και τη μαμά? Το σκέφτηκα η αλήθεια, αλλά... Ωραία, η μια με ένα σινί μακαρόνια του φούρνου και η άλλη με τις κρέπες. Λοιπόν, ήταν ο Γιώργος, κυρίες και κύριοι. Ο σημερινός μας νικητής φεύγει με 800 ευρώ. Ξαναλέω ότι είμαστε το μοναδικό τηλεπαιχνίδι που προβάλλεται τη φετινή σεζόν στην Κυπριακή τηλεόραση, όπου ένας στους 3 παίχτες φεύγει με χρήματα. Γι' αυτό σας περιμένουμε εδώ. Και το ραντεβού μας απέναντι στη μηχανή του Tipping Point καθημερινά στις 7 το απόγευμα στον Α Κύπρου. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.